Snowflakes! Πώς είστε, τι κάνετε? Λοιπόν, πριν λίγο καιρό μου είχατε κάνει request να σας μιλήσω για τροχό και βασικά ποιον χρησιμοποιώ. Όμως επειδή δεν θέλω να προμοτάρω κάποια συγκεκριμένη εταιρεία, θέλω απλά να σας πω τι πρέπει να προσέξετε σε έναν τροχό προτού κάνετε την επιλογή σας. Πώς λοιπόν διαλέγουμε τον πιο τέλειο και φοβερό τροχό για μας? 101. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι το να έχεις τροχό δεν είναι, πώς να το πω, σίγουρα είναι μια τεράστια ευκολία, όμως δεν είναι 100% ανάγκη. Θέλω να πω, μπορείς να κάνεις κανονικά οποιοδήποτε νύχι θέλεις, οποιοδήποτε τεχνική ή οποιοδήποτε σύστημα θέλεις, ακόμα και αν δεν έχεις τροχό. Βέβαια, ο τροχός σου λύνει τα χέρια, είναι πιο γρήγορο, μειώνεις όλο τον χρόνο που σου τρώει, τον μειώνεις πάρα πολύ με τον τροχό. Παρ' όλα αυτά θα ήθελα να σας συμβουλέψω να μην χρησιμοποιήσετε τροχό αν δεν έχετε εκπαιδευτεί. Κάντε κάπου εξάσκηση πρώτα και μετά μπορείτε σιγά σιγά να ξεκινάτε. Το πρώτο πράγμα είναι η ταχύτητα. Γενικότερα θέλεις ο τροχός σου να πηγαίνει από 15 rpm μέχρι βαριά 30 rpm. Υπάρχουν τροχοί οι οποίοι ξεκινάνε πάρα πολύ γρήγορα. Η πιο οικονομική από ό,τι έχω παρατηρήσει είναι ότι όταν τους βάζεις στην πρώτη γραμμή που ξεκινάνε ίσα-ίσα και λειτουργούν, οι στροφές τους είναι πάρα πολύ γρήγορες. Οπότε αυτό τον κάνει εντελώς ακατάλληλο για φυσικό νύχι. Θέλεις ο τροχός να ξεκινάει από πάρα πολύ σιγά, σχεδόν θέλεις να βλέπεις One eternity later. Δεν ξέρω πώς λέω στα ελληνικά, τα drill bits, anyways, drill bits, αν βρω την ελληνική λέξη τη γράψω κάπου εδώ. Τα drill bits θέλεις να βλέπεις την κίνησή τους, τόσο σιγά θέλεις να πηγαίνει ο τροχός. Και αντίστοιχα δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ γρήγορος, έτσι κι αλλιώς δεν υπερβαίνουμε τα 30 rpm. Οι συγκεκριμένες στροφές είναι αρκετές μέχρι και για να βγάλουν ακριλικό, που είναι το πιο σκληρό υλικό. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι να βρεις έναν τροχό ο οποίος θα χωράει όλα τα drill bits. Πώς λέγονται? Δεν μου έρχεται τη λέξη. Τέλος πάντων, τα μικρά που βάζουμε. Ναι, τα drill bits. Θέλεις έναν τροχό ο οποίος να χωράει τα περισσότερα από αυτά. Είχα βρει κάποια στιγμή έναν τροχό, τον οποίο ευτυχώς δεν τον αγόρασα, ο οποίος ήθελε συγκεκριμένα και δεν μπορούσες να πάρεις οποιοδήποτε εσύ ήθελες. Δείχνω να βρείτε τροχό ο οποίος να χωράει, να είναι φάση universal, να χωράει όλα τα drill bits. Το δεύτερο είναι ότι θες έναν τροχό ο οποίος να είναι ελαφρύς στο χέρι και ευκολοχείριστος. Ο δεύτερος τροχός που ξεκίνησα, γιατί όλα από κάπου ξεκινάμε, ο πρώτος μου τροχός ήταν τύπου jumbo, οπότε ήταν no. Ο δεύτερος μου τροχός, αν και σχετικά καλός, είχε πολύ μεγάλο στυλό. Θα σας το δείξω, ήταν τεράστιο. Το κράταγες, όμως δεν ήταν πολύ βολικός. Ο τροχός που έχω τώρα αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε και στα βίντεο μου, είναι λεπτούλης, είναι σαν στυλό και υπάρχουν και ακόμα πιο λεπτοί τροχοί. Το επόμενο που ψάχνουμε σε έναν τροχό είναι να μην κάνει δονήσεις. Θέλουμε γενικά η κίνηση και οι στροφές του να είναι ομαλές. Πώς θα πηγαίνει έτσι? Τραυματίζοντας τον ήχη. Θέλεις να γυρνάει ομοιόμορφα, ομαλά, χωρίς να ταλαντεύεται πάνω κάτω, ξέρω εγώ. Δεν θέλεις να κάνει πολύ θόρυβο, όλοι οι τροχοί κάνουν το κλασικό το απλά δεν θέλεις να είναι υπερβολικό, κάτι δεν πάει καλά. Και το τελευταίο είναι να μην υπερθερμαίνεται το στυλό. Για κάποιο λόγο υπάρχουν κάποιοι τροχοί οι οποίοι μετά από λίγο απλά αρχίζουν και ζεματάνε κυριολεκτικά. Θέλεις κάποιον ο οποίος παραμένει ψυχρός, όσο γίνεται τουλάχιστον. Το επόμενο είναι, μέχρι πριν λίγα χρόνια υπήρχαν μόνο τροχοί που μπαίνανε στην πρίζα. Τώρα πια έχουν βγει και οι επαναφορτιζόμενοι, οι οποίοι έχουν ένα μικρό τετραγωνάκι, κυριολεκτικά είναι όσο το κινητό σου και φορτίζεις αυτό και ουσιαστικά είναι πόρταμπλ, δεν χρειάζεται να ψάχνεις για πρίζα συνέχεια. Τώρα εδώ θα μου πείτε ότι υπάρχουν κάποιοι τροχοί που είναι στυλό και τους βάζεις στην πρίζα απευθείας χωρίς να έχεις καλώδια και μπλα μπλα. Όχι, δεν έχουν καθόλου δύναμη, δεν μπορούν να αφαιρέσουν το υλικό σωστά.
και δεν μπορείς να ρυθμίσεις πάλι την ταχύτητα. Είναι πάρα πολύ γρήγορες στροφές, αλλά όχι αρκετά γρήγορες. Είναι πολύ γρήγορες στροφές για φυσικό νυχή και πάρα πολύ λίγες για τεχνητό. Οπότε το επόμενο και βασικό πράγμα που θες να έχει ένας τροχός είναι το μπρος και πίσω στη φορά. Υπάρχουν τροχοί οι οποίοι πάνε μόνο προς μία κατεύθυνση, ας πούμε δεξιόστροφα, ενώ αυτός που θες εσύ πρέπει να έχει και αριστερόστροφη φορά. Είναι επίσης πολύ σημαντικό γιατί, όπως βλέπετε στα βιντεάκια μου, κάνω με μόνο την μισή πλευρά, μετά με την άλλη στροφή κάνω με τη μία φορά τη μισή πλευρά, με την άλλη φορά κάνω την αντίστροφη. Τώρα θα μου πείτε βέβαια κάποιος ότι δεν χρειάζεται το κάνετε μόνο μιας. Ναι, βέβαια, όμως όταν γυρνάς τον ήχη και αλλάζεις χέρι γιατί έχεις τον εαυτό σου. Καμιά φορά θέλεις να πάρεις αντίθετη κατεύθυνση. Δύο στροφές δεξιά και αριστερά. Το επόμενο είναι η εγγύηση. Από οπουδήποτε και αν αγοράσετε τροχό, βεβαιωθείτε ότι έχετε ένα χρόνο εγγύηση. Τουλάχιστον ένα χρόνο εγγύηση. Δεν είναι safe να επενδύσετε κάποια χρήματα, γιατί καλού κακού η τροχή, εντάξει, αν θες ένα ποιοτικό, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι και τόσο φθηνός. Καλό θα ήταν να υπάρχει μία εγγύηση, ώστε αν κάτι πάει στραβά να μπορούν είτε να στο φτιάξουν είτε να στο αλλάξουν. Επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό, βέβαια τώρα με τη καραντίνα είναι λίγο δύσκολο, όμως θα ήταν καλό αν μπορούσες να επισκεφτείς το κατάστημα και να δοκιμάσεις τον τροχό, δηλαδή να τον πιάσεις, ας πούμε, να δουλέψεις, να δεις αν σε βολεύει, πόσο γρήγορα γυρνάει, γιατί αυτά είναι λίγο δύσκολο να τα δεις. Βέβαια τώρα στην καραντίνα είναι λίγο δύσκολο αυτό, εκτός αν καταφέρεις με κάποιο τρόπο να συνοηθείς με τον προμηθευτή σου ή από το μαγαζί, εν πάση περιπτώσει, που να το αγοράσεις, αν μπορούν να σου τραβήξουν κάποιο βίντεο ή κάτι τέτοιο για να το δεις. Το τελευταίο ερώτημα νομίζω που αναρωτιέστε περισσότερο είναι πόσα λεφτά πρέπει να δώσω για τον τροχό μου για να πω ότι είναι καλός και μπορώ να κάνω τη δουλειά μου. Αν θες έναν καλό τροχό, είσαι γύρω στα 50 ευρώ. 50 τουλάχιστον ευρώ. Αν θέλεις έναν super duper φοβερό τροχό, το budget ξεκινάει από τα 100 και μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 300, ανάλογα το πόσο σύγχρονος είναι ο τροχός, αν μπορώ να το πω έτσι, δηλαδή αν είναι ψηφιακός, αν σου δείχνει τα RPMs, αν έχει πάρα πολλές λειτουργίες, το budget ανεβαίνει. Όσο πιο απλός είναι, τόσο πιο φθηνός, εννοείται. Και το τελευταίο, το οποίο ξέχασα να πω, είναι ότι κυκλοφορούν έξω κάποια, είναι απορροφητήρες, λάμπα και τροχός, είναι 3 σε 1 βασικά, έχεις τον απορροφητήρα και πάνω κολλημένο είναι μία λαμπίτσα και ο τροχός. Τα συγκεκριμένα μου φαίνονται πάρα πολύ καλά, στο ότι δεν χρειάζεσαι να κουβαλάς πολλά ή να έχεις πάρα πολλά έτσι πράγματα. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο είναι λειτουργικά, διότι δέχονται πάρα πολύ μεγάλη πίεση, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω βασικά, απλά επειδή έχεις πολλές λειτουργίες, έχεις τον ανεμιστήρα, έχεις τον απορροφητήρα, έχεις τη λάβα, έχεις και τον τροχό, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να αντέξουν όλη αυτή την υπερφόρτωση. Δεν έχω δοκιμάσει κάτι τέτοιο, δεν ξέρω αν θέλετε να δοκιμάσω κάτι τέτοιο. That's it. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και να βοήθησα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, αν θέλετε κάντε και ένα follow στο Instagram, το γράφω από εδώ. Bye!